Γεια! Το ξέρω, έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο, όμως θα επανορθώσω, θα κάνω πολλά βίντεο τώρα. Δυστυχώς η άλλη σειρά δεν θα υπάρξει πια. Κατά λάθος, όχι κατά λάθος για την ακρίβεια, δεν μ' άρεσε η σειρά, τη διέγραψα. Θα αρχίσουμε μια καινούργια εδώ, θα έχουμε και επισκέπτες, θα δείτε στο μέλλον. Πάμε να αρχίσουμε. Αρχικά, το περιμένετε. Ναι, ας αρχίσουμε. Αρχικά θα κόψουμε ξύλο. Γιατί θέλουμε ξύλο. Θα σας πω τι θα παίζει σε αυτή τη σειρά περίπου. Σε αυτή τη σειρά θα έρχονται κι άλλοι επισκέπτες, δεν θα είμαστε μόνο εμείς. Θα προσπαθήσουμε, το τελικό αποτέλεσμα θα είναι να πάμε να σκοτώσουμε τον δράκο. Αυτό. Η σειρά δεν ξέρω πόσα επεισόδια θα έχει. Θα έχει κάπου 7. Και τώρα μόλις έβαλα κατά λάθος ένα ξύλο. Μπράβο Αντρέα. Ναι. Θα κάνουμε κι άλλα πολλά βίντεο. Λέω, θα σας αφήσω εδώ και θα επιστρέψουμε μόλις έχω ήδη το ξύλο, αλλά μπα. Είναι το πρώτο επεισόδιο της σειράς. Ναι, τέλος πάντων. Θα κάνουμε τη βάση μας, όλα αυτά. Ένα λεπτάκι. Ένα. Θα κάνουμε... Ωραία. Θα βάλουμε μπόλικο ξύλο. Ναι, θα πάρω να δώσουμε. Δεν ξέρω άμα ακούγομαι καλά τώρα. Θα δω μετά στο edit. Όσοι δεν ξέρουν, κάνω πρόγραμμα από αυτό εκεί δεξιά. Όσοι το βλέπετε, σίγουρα το βλέπετε. Πάρα πολύ κάνουν edit με αυτό. Και τραβάει βίντεο. Ναι. Αρχικά σε αυτό το επεισόδιο θα φτιάξουμε λίγο το σπίτι, λίγο, δεν ξέρω αν το προλάβουμε όλο. Λίγο. Ναι, αυτά, μην μιλάω πολύ, δεν ξέρω πώς μιλάω πολύ. Ναι, το σπίτι θα είναι κάπου εδώ. Εδώ θα είναι. Ωραία, ας αρχίσω. Θα βάλω το ξύλο εδώ πέρα. Τακ, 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 τακ. Οπα. Θα βάλω και κάτι άλλο. Θα βάλω εδώ πέρα αυτά. Θα βάλω και εδώ πέρα αυτά. Έχω ξεχάσει ένα τουβλάκι εδώ. Εδώ. Θέλουμε και ένα ξύλο γαμό. Πρέπει να κόψω. Γαμό. Τέλος πάντων. Επιστρέφω σε λίγο. Επιστρέψαμε. Εδώ πέρα. Κόψαμε το ξύλο. Αρκετό. Αυτό που θέλω να κάνω. Τέλος. Είμαι λίγο κρυωμένος. Όλα. Ωραία, εδώ θα μπουν οι πόρτες. Θα είναι αρχικά ένα έτσι μικρούλι σπιτάκι. Ή αυτό θα είναι μόνο το δωμάτιο. Αυτό θα είναι μόνο το δωμάτιο από το σπίτι. Καλά καλά. Θα είναι πιο μεγάλο. Δεν θα το διακοσμήσουμε σήμερα, γιατί δεν θα προλάβουμε φυσικά. Θα τα κάνω όλα. Ναι, όπως βλέπετε παίζω Minecraft από το κινητό. Έχω κατεβάσει την εφαρμογή μου Botgenia. Όποιος θέλει να πάει να την τσεκάρει. Αυτά. Ένα λεπτάκι να τελειώσω εδώ πέρα. Ναι.
Ωραία. Θέλει άλλο ένα. Ναι, θα βάλω αυτά εδώ πέρα. Θα το κλείσω από εδώ. Φακ, πρέπει να κόψω κι άλλο. Ένα λεπτάκι πάλι.